So, what are you doing? Can you tell us a story? Hmm? Yeah, just tell us a story. Uh-huh. And then what happens? Πες μου. Πες μου στα ελληνικά. Πες μου. Ναι, ναι. Για ξαναπες. Σοβαρά. Έλα. Σοβαρά. Πω, πω. Ναι. Και μετά τι έγινε? Τι έγινε μετά? Για πες μου. Πω, πω. Σοβαρά. Τρελάθηκα τώρα. Ναι. Αχα. Και μετά? Πω, πω. Ναι, σοβαρά. Έλα. Και μετά τι έγινε? Θα μου πεις την ιστορία. Αυτό ήτανε, δεν έχει άλλο? Δεν έχει άλλο? Άλλο παραμυθάκι για την μπαμπά? Τελειώσαμε? Αυτό ήτανε? Έτσι. Αχα. Αχα. Πω πω. Άντε. Αυτό.